Για τον λαό, η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ υποκλίνεται και δεσμεύεται ότι θα συνεχίσει στην ίδια αντιλαϊκή γραμμή, στην ίδια αντιλαϊκή ρότα με τις προηγούμενες κυβερνήσεις. Οι δηλώσεις κορυφαίων στελεχών και υπουργών για συνέχιση των ιδιωτικοποιήσεων, για ελκυστικό επιχειρηματικό περιβάλλον και για διευκόλυνση προσέλκυσης επενδύσεων προδιαγράφουν ακριβώς τι θα συμβεί, αφού είναι γνωστό σε όλους ότι οι μονοπωλιακοί όμιλοι επενδύουν με γνώμονα το ποσοστό κέρδος και στοχεύουν στη συνεχή αύξηση του βαθμού εκμετάλλευσης των εργαζομένων ως βασική προϋπόθεση για την αύξηση της κερδοφορίας τους. Η δέσμευση για τήρηση των στηριγμένων προϋπολογισμών και για πάταξη της φοροδιαφυγής, με δεδομένη την υπόκληση του ΣΥΡΙΖΑ στο μεγάλο κεφάλαιο, οδηγεί με ασφάλεια στο συμπέρασμα ότι η φοροαφέμαξη θα κατευθυνθεί για άλλη μια φορά στους εργαζόμενους, στους μικρούς επαγγελματίες, στους μισθωτούς, στους φτωχούς αγρότες, με όχημα το περιουσιολόγιο και με πιθανόν νέο ορισμό της μεγάλης ακίνητης περιουσίας. Η άμεση επαναφορά του κατώτερου μισθού στα 751 ευρώ έχει γίνει πλέον φιλοδοξία. Δεν υπάρχει καθόλου συζήτηση. Δεν υπάρχει καμία δέσμευση για επαναφορά των προηγούμενων μικρότερων ορίων ηλικίας συνταξιοδότησης, ούτε για ανάκτηση των απολειών των συνταξιούχων, των μεγάλων απολειών που είχαν οι συνταξιούχοι αυτή την περίοδο. Και βέβαια δεν υπάρχει καμία σκέψη για κατάργηση της επιχειρηματικής δραστηριότητας στην υγεία και την παιδεία, που γεγονός που οδηγεί στην πλήρη εμπορευματοποίηση βασικών κοινωνικών αναγκών, βασικών δικαιωμάτων του λαού. Ο Βαρουφάκης ήταν σαφέστατος όταν έλεγε ότι οι Έλληνες δημιουργούσαν όταν ζούσαν λιτά, όταν ξόδευαν λιγότερα από τα έσοδά τους, όταν τις αποταμιεύσεις τους τις χρησιμοποιούσαν για να σπουδάσουν τα παιδιά τους. Φυσικά αναφέρεται στις εργατικές λαϊκές οικογένειες, στη μεγάλη πλειοψηφία του λαού που έχει χάσει την τελευταία πενταετία 12,5 δισεκατομμύρια ευρώ του διαθέσιμου εισοδήματος, τη στιγμή που στο ίδιο χρονικό διάστημα 559 μεγαλομέτωχοι παρουσιάζουν περιουσία 70 δις δολάρια και έχουν κάνει καταθέσεις που ξεπερνούν τα 140, έχουν κάνει επενδύσεις στο εξωτερικό που ξεπερνούν τα 140 δισεκατομμύρια ευρώ. Φίλοι και σύντροφοι, η ουσία είναι ότι όλα τα σενάρια διαπραγμάτευσης έχουν το ίδιο τέλος, έχουν την ίδια κατάληξη. Ότι ο λαός θα κληθεί νωρίτερα ή αργότερα να πληρώσει τον λογαριασμό. Ότι ο λαός θα κληθεί να πληρώσει ένα υπέρογο χρέος από το οποίο δεν ωφελήθηκε ούτε ευθύνεται για τη δημιουργία του. Γιατί δεν τα φάγαμε όλοι μαζί, λαός και μονοπόλια, ούτε στις συμβάσεις παραπώλησης, ούτε στους ναυτοϊκούς εξοπλισμούς, ούτε στα μεγάλα έργα της Ολυμπιάδας του 2004, ούτε στις προκλητικές φοροελαφρύσεις του μεγάλου κεφαλαίου. Έχει λοιπόν μεγάλη σημασία, ιδιαίτερα σε αυτή την κρίσιμη συγκυρία, η εργατική τάξη και τα λαϊκά στρώματα να μην μπουν κάτω από ξένη σημαία. Να μην στοιχηθούν με τα συμφέροντα της αστικής τάξης στις διαπραγματεύσεις της που στόχο έχουν τη διασφάλιση μεγαλύτερης κρατικής ενίσχυσης των εγχώριων μονοπωλιακών ομίλων. Να μην αποδεχθούν ως εθνικό στόχο τη θωράκιση της ανταγωνιστικότητας του κεφαλαίου. Να κατανοηθεί βαθιά ότι η επιστροφή στους υψηλούς ρυθμούς καπιταλιστικής ανάπτυξης δεν συμβαδίζει, αλλά στρατεύεται την ανάκτηση των μεγάλων λαϊκών απολειών της περίοδου της κρίσης και θα απαιτήσει και νέες θυσίες των λαϊκών αναγκών. Χωρίς